στο Σταύλο Σιωπάλη Σάκη και Σιωπάλη Αναστάσιο και κάνουμε εσωτερική μετανάστευση στα μουσκάρια. Τώρα ακούγεται ο Αθανάσιος. Πατουναριστά πηγαίνουν, ναι. Καλά δεν τους πίνετε, τα βάλετε. Μην βάλετε τα ζώα ρε καμιά. Θα στείλουν εμείς τέτοιο. Στην οικολογική οργάνωση. Μας πάρουν τα φαλανί και αυτά τα καμιά. Την άκρη τι λέει εδώ, ρε. Άρα σε πάει η κλίτσα ρε πουτάνα. Κάτσε εγώ να φύγω. Φύγε. Γιατί? Φύγε βρε μαλάκα, φοβάται, δεν έρχονται. Έλα εδώ στην άκρη, βρε. Πού έρχονται ρε βλάκα. Μόλις δεν σταμάτησε λίγο, βλάκα. Περνάρουν κιόλας, τα καμιάρκα. Άστα, Σάκη. Άστα, ρε. Πατινάρισμα κοίτα. Να δέστε. Πάει, άρχισαν. Πετραίνεται τώρα. Α, μάν, κοίτα. Τι κάνω ρε. Άστα, βρέφεις το είδες. Καλά ρε, τι κάνω τρελάθηκαν. Καλά ρε, τι σου είσαι έκαναν. Μάρκο, να. Να τραβήξει και το φωτάρα, ρε. Σετ φωτάρας κλάζ 280. Γιατί πατινάρουν ρε, γιατί βγαίνουν. Σάκη δεν τα κολαντράς καλά, αυτό βλέπω. Και ο Μάρκος πάει εκεί για ενίσχυση. Πούς, εδώ τώρα θα πούν τα άλλα. Να κάτσεις στη γωνία. Να πάρουμε τη φωτάρα. Τι όργανο, πιανό χωράφι οργάνι. Μουνόσκυλο. Μουνόσκυλο. Το άλλης βαβάτσι Κασφάρος, κλάδι 280. Δες τον κλέβει κιόλας, δες τον. Τι, παραπάνω πάει. Τι, παραπάνω. Παραπάνω πάει στη στρέμματα. Δες μου τι γερτό κάνει. Κι εγώ του μουσκάρι. Κάτσε να δείξουμε ρε. Τι κάνεις ρε, καλά ρε κοιμισμένοι. Άρα θα μας δαγκάσουν, καταλαβαίνετε. Φύγε ρε. Ορμάτε Μακεδονομάχη. Έχεις φινιάρισμα, εδώ έχεις συμπλέκτη. Θα χάνω όλο το σώο ρε βλάκα. Δεν μπορώ, θα φρενάρουν. Βάλτε τα μέσα αρχίζουν να πατινάρουν τώρα. Αμά σούζεις, ροντέο ρε πούστη. Ροντέο έγινε γάμο τα Καυκάσια. Ανέω πάνε τώρα. Άρχισαν να κολαντράνε. Ναι ρε. Τώρα μου έχει Φρονίδης δεν γίνονταν. Τι, σκοτώνουν τους Φρονίδης. Ωραία πάνε. Τους θα πω τις φέρω στο μικρό, πέρα. Πού το πιάσω. Πού το πιάσω, δεν μπορείς να το πει. Καλά ρε, γιατί αρέζουνε τόσο Σάκη. Στιγμά ρε, θα έχεις στιγμά. Το ζυγαμιά τι λέει. Τώρα έβγαλες τι κάνεις. Τώρα έβγαλες. Τι να κάνω. Τώρα δεν τραβάει κοντά ρε. Μαρκονά. Πάρτε ρε. Πού είσαι ρε. Μωρίτσα.
Φυσάκι με σωλήνης, Αίγα. Τι κουτρένει τα άλλα, θα ρίξουν το στάβλο, ρε. Α, το χτύπησε και λέει. Μου αρθάρισε κι αυτός πήρξε. Από μικρό δεν τη βρει ο Μάρκος, από μεγάλο δεν τη βρει. Τα μεγάλα δεν ασχολούνται, μόνο θέλουν να γαμάνε. Κάποια μέρα θα μεγαλώσει. Έχει να φάει καμίσι. Τι είναι, έτσι θα τα κάνει, ρε. Γιατί, για σκόρο. Για κρύο. Τι κάνει άλλος. Μην τη σκότωσε. Κλάτς, κλούτς ακούγεται.